έρθω γιατρός. Ναι, ωραία, κάνει και κανένα ζούμε. Εγώ κρατάω το τσιγάρο. Πως είπε στην μητέρα μου ότι σε λίγες μέρες θα πεθάνω. Είναι καιρός όπου έπληξα διαβάζοντας όλα τα ίδια που έχω εδώ βιβλία. Κι όλο εμπαθούσα κάτι νέο να μάθαινα που να μου φέρει λίγη ποικιλία. Ήρθε χθες το νέο έτσι άντρος το κοίτα. Σιγά ο γιατρός στο διάδρομο μιλούσε και τ' ακούσα. Στην κάμαρα σκοτεινιάζε κι ο θόρυβος του δρόμου σταματούσε. Έκλαψα βέβαια κάτω απ' την κουβέρτα μου. Λυπήθηκα για σκέψου τόσο νέος. Μα στον εαυτό μου αμέσως υποσχέθηκα πως θα φανώ σαν πάντοτε γενναίος. Θυμάσαι που ταξίδια ονειρευόμουνα κι είχα έναν γιαβίτη και έναν χάρτη και πάντα για να φύγω ετοιμαζόμουνα κι όλο η μητέρα μου μου έλεγε το Μάρτι. Τώρα στο τζάμι ένα καράβι εσκάρωσα κι ένα του μάγκρου στιχάκι έχω σκαλίσει. Τι θλίψη στα ταξίδια κρύβεται απειρή κι εγώ για ένα ταξίδι έχω κινήσει. Να πείτε σ' όλους τους φίλους χαιρετίσματα κι αν τύχει πια φωτίζεις την Ελένη πως με ένα φορτηγό μες της βαρκάρισα και τώρα πια να μην με περιμένει. Αλήθεια ο χαρός ήθελα να έρχοτανε σαν ένα σκάφ πετάνιος να με πάρει χτυπώντας τις βαριές πέτσινες μπότες του και ένα μακρύ τα κάψαμε όλα. Έτσι μας τα ταξίδια. Λέξη, νιώθω τώρα πως σε κούρασα. Μπορεί κιόλας να σε έκαμα να κλάψεις. Από τα κεφάλια γαμό. Δεν θα βρεις βέβαια λόγια για μια απάντηση, μα δεν θα λάβεις Μάρκα για το τσιγάρο. κόπο Είναι μάρκα, είναι
Για να το σβήσω, ρε.